ένα άλλο προϊόν που πολλές ρωτάτε αν αξίζει, αν δεν αξίζει, έχετε έτσι λίγο διχασμό, είναι η Dyson. Η Dyson για μένα ήταν μια επιλογή που έκανα το 2025 και μια επένδυση και δεν το μετάνιωσα στα μαλλιά μου, γιατί έχω γλιτώσει πάρα πολλά κομμωτήρια και τα κάνω σε 10 λεπτά το λιγότερο. Μου αρέσει πάρα πολύ το αποτέλεσμα και νομίζω ότι είναι ένα προϊόν που εννοείται θα χρησιμοποιήσω και το 2026. Τα μαλλιά μου είναι λεπτά, έχω πολύ λεπτή τρίχα, αλλά το έχουν λατρέψει και κάπου είδα έτσι σε σχόλια ότι κάνει περισσότερο για τις γυναίκες που έχουν λεπτή τρίχα όπως εγώ. Ίσως είναι αυτό, γιατί σε κάποιες δεν λειτουργήσε σωστά, δεν τις βοήθησε. Εμένα με βοήθησε όμως πάρα πολύ. Και το πιστολάκι που έχει βοήθησε πάρα πολύ στα μαλλιά μου να έχουν πολύ υγιές αποτέλεσμα πλέον. Θα σας δείξω και τη ρουτίνα των μαλλιών μου σε έτσι ένα ξεχωριστό reel που θέλω πάρα πολύ. Και νομίζω ήταν μια πάρα πολύ καλή επένδυση που έκανα το 2025.